370 μετά Χριστόν, εμφανίζεται ένας βάρβαρος, αιμοχαρής και ιδιαίτερα πολεμοχαρής λαός, οι Ούνοι, οι οποίοι προέρχονται από την Κεντρική Ασία. Αυτοί λοιπόν οι Ούνοι, οι οποίοι ήσανε άριστοι πολεμιστές και καβαλάριδες, σε μια-δυο μάχες συντρίψανε και στην ουσία εξαφανίσανε όλη τη στρατιωτική δύναμη των Γότθων, οι οποίοι, εάν να δείξουμε εδώ πάλι, στον χάρτη πάλι, αυτός είναι ο μεγάλος ποταμός ο Δνίστερος που χύνεται εδώ στην Μαύρη Θάλασσα και πάει εδώ πέρα, ανεβαίνει εδώ. Όσοι είχαν εγκατασταθεί από τους Γότθους ανατολικά του Δνίστερου έμειναν στην ιστορία ως Ανατολικοί Γότθοι ή Οστρογότθοι, δηλαδή Γότθοι της Ανατολής. Ενώ όσοι είχαν παραμείνει στο δυτικό μέρος, από τη δυτική πλευρά του Δνίστερου, ήταν αυτοί οι οποίοι ονομάστηκαν Βυσιγότθοι, δηλαδή Γότθοι της Δύσης. Τους συντρίβουν οι Ιούνοι, αναγκάζονται αυτοί μαζί με τις οικογένειές τους, δημιουργείται ένα τεράστιο μεταναστευτικό ρεύμα, να μετακινηθούν προς τα νότια για να αποφύγουν τους Ούνους. Κάποιοι παραμένουν και μάλιστα οι Ούνοι ορίζουν κάποιον βασιλιά αυτού του κομματιού των Γότθων που παραμείναν εκεί ως υποτελείς και τους χρησιμοποιούσαν, όσοι είχαν βέβαια γλιτώσει από τη σφαγή, τους πολεμιστές, ως πια υποτελείς τους συμμάχους για τις περαιτέρω εκστρατείες των Ούνων. Με το όνομα Χουνιμούντος, όπως αναφέρεται στις βυζαντινές πηγές, δηλαδή ο προστατευόμενος των Ούνων, αυτό σημαίνει αυτή η λέξη. Οι Οστρογότθοι και οι Βυσιγότθοι κατεβαίνουν νοτιότερα, αγωνιωδώς στέλνουν αιτήματα και κάνουν εκκλήσεις στους Βυζαντινούς αυτοκράτορες της εποχής εκείνης, πριν από τον Ιουστινιανό μιλάμε τώρα, έτσι, πριν από τη δυναστεία του Ιουστίνου, του Ιουστινιανού κτλ. Όπου είναι στην Κωνσταντινούπολη ο βασιλιάς, ο αυτοκράτορας του ανατολικού κομματιού της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ο Ουάλης ή Βάλενς όπως ήταν το λατινικό του όνομα, και αφού κάποια στιγμή, εν πάση περιπτώσει, για να μην συνέχεια τον ενοχλούν και δημιουργούν προβλήματα, δέχτηκε ένα μεγάλο κομμάτι από αυτούς να περάσει τον Δούναβη, να κατέβει νοτιότερα και να εγκατασταθεί στη Θρακική Πεδιάδα, τη σημερινή δηλαδή Βουλγαρία. Ένα άλλο κομμάτι, οι Βυσιγότθοι κυρίως, τραβήξαν προς την Δύση. Εκεί όμως οι διάφοροι Ρωμαίοι διοικητές, οι Βυζαντινοί πια διοικητές της περιοχής, αλλά και διάφοροι έμποροι, ξέρω εγώ, τους εκμεταλλεύτηκαν σε φοβερό βαθμό τους Γότθους, οι οποίοι είχαν πια φτάσει στα όρια της εξαθλίωσης και επαναστάτησαν. Για να μην λέμε πολλές λεπτομέρειες, συνεννοήθηκαν με ένα τμήμα Ούνων και συμμάχων των Ούνων, των Αλανών. Οι Αλανοί ήταν ένα Ιρανόφωνο φύλο, δηλαδή μιλούσε μια συγγενική γλώσσα με τους αρχαίους Πέρσες, Μίδους κτλ. Αυτοί επιτίθενται στις Βυζαντινές φρουρές. Ο Ουάλης, παρόλο που έστειλε σε ένα συγγενή του, ο οποίος ήταν στον Ουαλεντινιανό ή Βαλεντινιανό, που ήταν ο αυτοκράτορας της Ρώμης, έτοιμα για βοήθεια στρατιωτική, δεν την περιμένει, πιστεύοντας ότι θα τα καταφέρει μόνος του,
Και έτσι το 378 μετά Χριστόν, στην περίφημη μάχη της Αδριανουπόλεως, τα ρωμαϊκά στρατεύματα συντρίβονται και θεωρείται η εξίσου μεγάλη και βαριά ήττα, ανάλογη με αυτήν που είχε υποστεί το 216 π.Χ. τα ρωμαϊκά στρατεύματα από τον Ανίβα, όπου 100.000 Ρωμαίοι στρατιώτες πέσαν στο πεδίο της μάχης. Αυτή η περίοδος που αναφέρεις τώρα, να πούμε ότι είναι περίοδος που αυτοκράτορας είναι ο Θοδόσιος, ο Μέγας, έτσι. Όχι. Πριν φτάσουν στο Θοδόσιο. 376 λες. Ακριβώς όταν ο Ουάλης έπεσε στο πεδίο της μάχης. Και τότε βάζουν τον Θεοδόσιο αυτοκράτορα του Ανατολικού κομματιού. Την μάχη την έχασε ο Ουάλης, όχι ο Θεοδόσιος. Λοιπόν, ο οποίος, όπως λες, ο Θεοδόσιος μόλις παίρνει τον θρόνο, την εξουσία, συνεννοείται εκεί με κάποιους αρχηγούς των Γότθων, τέλος πάντων βρίσκει μια άκρη, θα το λέγαμε έτσι πιο λαϊκά, και τους καθησυχάζει, και κάποια στιγμή αρχίζουν αυτοί και μετακινούνται και εν πάση περιπτώσει κάποια στιγμή φεύγουν από την αυτοκρατορία. Και να πούμε επίσης ότι χρησιμοποιούνται ως μισθοφόροι. Στη συνέχεια αυτό κάνει, ναι, ο Θεοδόσιος, ότι για να τους έχει πάντοτε σε μια κατάσταση ελεγχόμενη, τους ζήτησε να καταταγούν στον Βυζαντινό στρατό. Και αυτό το πέτυχε και τους χρησιμοποίησε πράγματι ως στρατεύματα και τους ενέταξε στο Βυζαντινό στρατό. Θα πάρουμε μία πιο έτσι γρήγορη μορφή, γιατί ο χρόνος, ξέρεις, είναι αμήλικτος. Ναι. Ήδη φτάνουμε στο ημίωρο, θα κάνουμε μία μικρή διακοπή για διαφημίσεις. Ωραία. Εάν έχεις να πεις έτσι για 2 λεπτά μονάχα κάτι, και να μπούμε στο κυρίως θέμα που είναι η εγκατάσταση των Σλάβων στην Ελλάδα. Εκείνο το οποίο μπορούμε να πούμε με 2 λόγια, αλλά θα ξαναέρθουμε μετά το διάλειμμα, είναι ότι στο τέλος αυτά όλα τα είπαμε και νομίζω ότι ήταν αναγκαία για να οι τηλεθεατές μας να έχουν μια γενική εικόνα το τι συνέβαινε εκείνους τους αιώνες. Με όλες αυτές τις επιδρομές των Ούνων, των Βυσιγότων, των Στρογότων κτλ. Όπου στο τέλος της βασιλείας του Ιουστινιανού του πρώτου εμφανίζεται στον χώρο πάλι της νότιας Ρωσίας, Ουκρανίας, προερχόμενο και πάλι όπως και οι Ούνοι από την Κεντρική Ασία, ένα φύλλο το οποίο έχει καταγραφεί με το όνομα Άβαρη και όπου στις κινέζικες πηγές αναφέρονται με το όνομα Ζουάν και αρχίζει τις επιθέσεις εναντίον της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Να σταματήσουμε εδώ. Βεβαίως. Και να συνεχίσουμε. Μιλάμε για τους Αβάρους, τους οποίους βλέπουμε κατά τη διάρκεια του Ηράκλειου που πολιορκούν την πόλη, έτσι. Ακριβώς, ναι. Ακριβώς. Από εκεί βγαίνει βέβαια και ο κάθιστος ύμνος. Θα πεις 2 λόγια πάνω σε αυτό. Όταν, ναι. Αγαπητοί τηλεθεατές, παρακολουθείτε την εκπομπή Ιστορία, Λαογραφία, Πολιτισμός. Μια πολύ μικρή διακοπή για διαφημίσεις και πάλι θα είμαστε εδώ μαζί.
Ηλεκτρικά Καραμίτσου. Όλες οι επώνυμες ηλεκτρικές οικιακές συσκευές με ποιότητα εξυπηρέτησης και τιμής. Ακόμα σε εμάς τα βρείτε. Όργανα γυμναστικής και επιλεγμένα έπιπλα για όλο το σπίτι. Ηλεκτρικά και έπιπλα με την υπογραφή Καραμίτσου. Μέλος του δικτύου ηλεκτρικών συσκευών Ilmac. Στο 3ο χιλιόμετρο Επισκοπής Νάουσας. Τηλέφωνο 23320 44 233. Καραμίτσου. Σε κάθε διαδρομή, ανυπομονείς λιγότερο για τον προορισμό όταν νιώθεις ασφάλεια, σιγουριά και εμπιστοσύνη. ΚΤΕΛ Πέλας. Με καθημερινά τακτικά δρομολόγια για την καλύτερη εξυπηρέτησή σου με τιμές εποχής που σέβονται την τσέπη σου με συνέπεια και υπευθυνότητα. Και για τα ασυνόδευτα δέματα με παράδοση αυθημερών ή μόλις μετά από 2 ώρες σε όμορους νομούς και την επόμενη μέρα για την υπόλοιπη Ελλάδα. Φθηνά και άμεσα. Φτάνουμε πάντα μέχρι εκεί που φτάνουν οι ανάγκες και οι επιθυμίες σου. ΚΤΕΛ Πέλας. Οικονομικά όμορφα ταξίδια. Ενημερώσου στο www.ktelpelas.gr. Επικοινώνησε στο 23810 23511. Προβλήματα ακοής? Ακούστε τον ειδικό. Ακουστικά βαρικοΐας, περιακοής, Σπυριδονίδης Μιχάλης. Ψηφιακά ακουστικά όλων των τύπων, νέας γενιάς και βοηθητικά προϊόντα για κάθε πρόβλημα ακοής με εγγύηση. Περιακοής, Σπυριδονίδης Μιχάλης. Επίσημο και αναγνωρισμένο μέλος του Συλλόγου Ακοοπροθετιστών Ελλάδος και με πιστοποίηση ΕΚΕΒΗ. Ασχολούμαστε προσωπικά μαζί σας στον πλήρως εξοπλισμένο θάλαμο εφαρμογών μας και σας προσφέρουμε εξειδικευμένες λύσεις με εμπειρία, σεβασμό και άμεση εξυπηρέτηση. Ελάτε να ανακαλύψουμε και να καλύψουμε μαζί τις ανάγκες σας. Δεκτά όλα τα ασφαλιστικά ταμεία με φιλικά προγράμματα αποπληρωμής και δυνατότητα επίσκεψης κατοίκων. Ακουστικά βαρικοΐας, περιακοής, Σπυριδονίδης Μιχάλης. Χατζηδημητρίου 45 στα Γιάννητσά. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2382 0 28 889. Περιακοής, Σπυριδονίδης Μιχάλης. Απολαύστε τη ζωή με όλες σας τις αισθήσεις. Αγαπητοί τηλεθεατές, παρακολουθείτε την εκπομπή Ιστορία, Λαογραφία, Πολιτισμός. Στο πρώτο μέρος και εγώ και περισσότερο αναλυτικά ο σημερινός καλεσμένος ο Δημήτρης Ευαγγελίδης αναφερθήκαμε σε μια πολύ μεγάλη ιστορική περίοδο όπου διαμορφώθηκαν καταστάσεις που σήμερα βλέπουμε στον σύγχρονο ευρωπαϊκό χάρτη πάρα πολλά κράτη που δεν δημιουργήθηκαν από τη μια στιγμή στην άλλη αλλά μέσα από διαδικασίες πάρα πολλών αιώνων. Εμάς το θέμα σήμερα είναι εάν και πότε εγκαταστάθηκαν Σλάβοι στον ελλαδικό χώρο, πότε έγινε αυτό και με ποιες διαδικασίες έχει γίνει. Τον λόγο λοιπόν και πάλι αναλυτικά έχει ο κύριος Ευαγγελίδης και αν χρειαστεί κάποια στιγμή να επέμβω, εγώ θα επέμβω. Λοιπόν, επανερχόμαστε λοιπόν, ξεκινήσαμε πριν από το διάλειμμα λέγοντας ότι στο τέλος της βασιλείας του Ιουστινιανού, όπου πια και ο Ιουστινιανός είχε γεράσει και ήδη πια άρχισαν να εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια της παρακμής από όλα αυτά τα χρόνια του Ιουστινιανού, όπου όπως είπαμε και προηγουμένως σπαταλήθηκαν ανθρώπινοι και υλικοί πόροι σε τεράστιες ποσότητες, έχουν ήδη εμφανιστεί οι Άβαροι, όπως είπαμε, οι οποίοι προωθούνται από τις στέπες της Ρωσίας και της Ουκρανίας δυτικότερα και εγκαθίστανται κάποια στιγμή στην λεγόμενη Παννωνική Πεδιάδα. Η Πεδιάδα της Παννωνίας είναι μια
τεράστια πεδιάδα που πιάνει την κεντρική Ευρώπη, ξεκινάει από την Ουγγαρία, τη σημερινή, και κατεβαίνει κάτω στην σημερινή Κροατία, Βόρεια Σερβία κτλ. Το 582, μια σημαντική ημερομηνία, οι Άβαροι καταφέρνουν και καταλαμβάνουν μετά από πολιορκία 2 ολόκληρων χρόνων και καταστρέφουν το Σύρμιο και στη συνέχεια καταλαμβάνουν τη Συγκιδώνα, το σημερινό Βελιγράδι. Αυτά ήταν φρούρια επάνω στον Δούναβη και στους παραποτάμους του, ώστε να κρατούν τους βάρβαρους λαούς μακριά από την ίδια την αυτοκρατορία. Με την κατάληψη αυτών των πολύ σημαντικών φρουρίων αποκτούν εύκολη διάβαση από τον Δούναβη, και οι Άβαροι μαζί με τους υποτελείς τους Σλάβους, τους οποίους είχαν υποδουλώσει και τους έπαιρναν μαζί τους στις εκστρατείες κτλ., αρχίζουν και κάνουν εισβολές, επιθέσεις και λαιλασίες στη Χερσόνησο του Έμμου, και ιδιαίτερα στην παλιά επαρχία του Ηλυρικού που λέγαμε, δηλαδή το σημερινό κράτος των Σκοπίων περίπου, από τη μέση και πάνω, η παλιά ενιαία Ιουγκοσλαβία και βόρεια Αλβανία σημερινή. Επίσης επεκτείνονται και φτάνουν και στην Θρακική πεδιάδα, οποία τότε λεγόταν Μυσία με όμικρον γιώτα, για να τη διακρίνουμε από την Μυσία με ύψιλον που είναι στη Μικρά Ασία, και κάνουν επιδρομές και στη Θρακική πεδιάδα και αρχίζουν και πλησιάζουν προς την Κωνσταντινούπολη. Ειδικά την περίοδο αυτού του σκληρού αυτοκράτορα του Φωκά, δηλαδή από το 602 μέχρι το 610 που όπως είπαμε ήταν στον θρόνο, εντείνονται αυτές οι επιθέσεις. Στον χάρτη εδώ τον οποίον έχω φαίνεται η περιοχή που εδώ βλέπετε με το βελάκι αυτό το κρέμ το χρώμα, εδώ είναι το Σύρμιον, εδώ είναι το Συγκιντούνουμ, το Βελιγράδι το σημερινό, τα οποία όπως είπαμε τα κατέλαβαν οι Άβαροι μαζί με τους συμμάχους τους Σλάβους, και γι' αυτό συνήθως στις πηγές συχνά αναφέρονται ως Αβαροσλάβοι, και αρχίζουν και κατεβαίνουν νοτιότερα. Το 626 μαζί με τους Σλάβους αυτούς τους υποτελείς τους και ένα γερμανικό φύλλο, τους Γεπίδες, και σε συνεννόηση από την άλλη μεριά με τους Πέρσες που τότε τους κυβερνούσε η δυναστεία των Σασανιδών. Μια μικρή παρένθεση, οι Πέρσες που ήταν προ Χριστού και τους ξέρουμε με τους πολέμους εκεί με τη Σαλαμίνα, το Μαραθώνα, τον Ξέρξ, τον Δαρίο, ήταν η δυναστεία των Αχεμενιδών. Στη συνέχεια ήταν η Παρθική δυναστεία, η Πάρθη, που ήταν ένας συγγενικός στενά λαός με τους Πέρσες που ζούσε στην περιοχή της Κασπίας και είχε καταφέρει να κατέβει νοτιότερα και να κάνει αυτή την δυναστεία να κυβερνήσει όλο το Ιρανικό οροπέδιο, και αυτοί ήσαν οι βασικοί εχθροί των Ρωμαίων, οι οποίοι είχαν κάνει πάρα πολλές εκστρατείες, και μάλιστα ένας Ρωμαίος αυτοκράτορας είχε πέσει στο πεδίο της μάχης πολεμώντας τους Πάρθους. Τους Πάρθους τους ανέτρεψε στη συνέχεια η δυναστεία των Σασανιδών. Αυτοί λοιπόν το 626 πολιορκούν την Κωνσταντινούπολη, και πότε, σε μια κρίσιμη μάλιστα περίοδο, όταν ο αυτοκράτορας, ο Ηράκλειος που ήταν την εποχή εκείνη, απουσίαζε σε μια εκστρατεία που είχε κάνει στην Λαζική, όπως λεγόταν τότε, στη χώρα των Λαζών, στην αρχαία Κολχίδα, περίπου στη σημερινή Γεωργία θα λέγαμε, όπου την πολιορκούνε, και όπου τότε, Γιώργο,
ο Πατριάρχης, ο Σέργιος και ο Πρωθυπουργός ο Βόνος έτσι, οργανώνουν τον πληθυσμό και καταφέρουν τους αποκρούσουν τους Αβάρους. Και τότε είναι που ακούγεται για πρώτη φορά ο ακάθιστος ύμνος που γνωρίζουμε. Αυτή λοιπόν η αποτυχία τους μπροστά από τα τείχη της Κωνσταντινούπολης ήταν η αρχή του τέλους της αβαρικής κυριαρχίας. Ξαναγύρισαν εκεί στις πεδιάδες της Πανωνίας, πενθυμίζω η σημερινή Ουγγαρία, έτσι για να ξέρουμε περίπου στον χώρο που βρισκόμαστε γεωγραφικά δηλαδή, και εγκαταλείπουν τη Χερσόνησο του Έμμου στα σλαβικά φύλλα, τα οποία όπως είπαμε μαζί με τους Αβάρους μέχρι τότε κάναν τις επιδρομές, λαιλασίες κτλ. Και να κλείσουμε αυτή την παρένθεση με τους, όχι την παρένθεση, την αφήγηση για τους Αβάρους, ότι στη δεκαετία του 810 ο Καρλομάγνος σε μια μεγάλη μάχη γύρω στο 804-806, δεν θυμάμαι ακριβώς καλά, τους συντρίβει σε μια μάχη και οι γεπίδες, οι σύμμαχοι των Αβάρων ξεσηκώνονται και τελικά διαλύεται και κάποια, ο Καρλομάγνος είχε συμμαχήσει μάλιστα με τον Χάνο, όπως λεγόταν, δηλαδή ο ηγεμόνας των Βουλγάρων εκείνης της εποχής, με τον Κρούμο, και τους καταστρέψανε και από τότε στην ουσία εξαφανίζονται οι Άβαροι από το προσκήνιο της ιστορίας. Ποιοι ήταν λοιπόν αυτοί οι Σλάβοι στους οποίους αναφερθήκαμε και είδαμε πότε εμφανίστηκαν ως σύμμαχοι των Αβάρων? Σύμφωνα με τη θεωρία και τα στοιχεία τα οποία είχε προσκομίσει ένας Τσέχος ιστορικός, ο Λιούμπορ Νίντερλε, στις αρχές του 20ου αιώνα, αυτοί την τοποθετούσαν την Κοιτίδα, από εκεί δηλαδή που ξεκινήσανε οι Σλάβοι, κάπου στα σημερινά σύνορα της Πολωνίας, με τη Γερμανία, στο ποταμό Όντερ, όπως λέγεται, δυτικά, ανατολικά στον ποταμό Βιστούλα, στην Πολωνία, και νοτιότερα στα έλη του Πρίπετ, μια ελώδη περιοχή, η οποία είναι στα σημερινά σύνορα Ουκρανίας-Πολωνίας. Εκεί κάπου τοποθετούσε αυτός την Κοιτίδα, την αρχή των Σλάβων. Προφανώς συνέφερε να εμφανίζει όσο το δυνατόν δυτικότερα, ας πούμε, για ευνοήτους λόγους. Αλλά αργότερα η νεότερη έρευνα τοποθετεί σήμερα την περιοχή από όπου ξεκίνησαν τα σλαβικά φύλλα, την αρχική τους Κοιτίδα δηλαδή, κάπου στη σημερινή Λευκορωσία, Ουκρανία. Και αυτό επιβεβαιώθηκε από κάποιες σχετικά πρόσφατες γενετικές έρευνες που γίνανε το 2007 συγκεκριμένα, όπου έδειξε ότι πράγματι εκεί πρέπει να τοποθετήσουμε την πραγματική Κοιτίδα των Σλάβων. Υπάρχει όμως η θεωρία, η οποία διακινείται από τους Σκοπιανούς ιστορικούς, ότι οι Σλάβοι ήσαν αυτόχθονες εδώ στη Χερσόνησο του Έμμου, ότι ποτέ δεν ήρθαν από άλλη περιοχή κτλ. Αυτά βέβαια οι μόνοι οι οποίοι τα πιστεύουν είναι οι ίδιοι οι οποίοι τα λένε, διότι αυτά τα οποία ανέφερα προηγουμένως είναι οι απόψεις της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας και των σοβαρών και έγκυρων ιστορικών, εθνολόγων, γλωσσολόγων κτλ. Απλώς οι Σκοπιανοί προσπαθούν να αναβιώσουν μια παλαιότερη θεωρία του 16ου αιώνα. Ήταν τότε κάποιος Λόγιος, με το επίθετο Πριμπόγεβιτς, ο οποίος είχε διατυπώσει αυτή τη θεωρία, ότι η Κοιτίδα των Σλάβων ήταν οι βόρειες περιοχές της Χερσονήσου του Έμμου και ότι από εδώ ξεκινήσαν οι Ρώσοι και πήγαν εκεί οι Τσέχοι, οι Πολωνοί κτλ. Τα οποία, επαναλαμβάνω, ήταν θεωρίες του 16ου αιώνα,
η περίφημη ηλυρική θεωρία και μάλιστα αυτός ονόμαζε τους Σλάβους Ηλυριούς. Δηλαδή ένα απίστευτο μπέρδαμα, το οποίο για την εποχή εκείνη τον 16ο αιώνα δείχνουμε και κάποια έτσι επίοικια, διότι οι γνώσεις ήταν περιορισμένες, τόσα ξέραν οι άνθρωποι, τόσα λέγανε. Αλλά το να το λέμε σήμερα είναι πια αγγίζει άλλες περιοχές, ξεφεύγει από τα όρια της σοβαρότητας. Εδώ είναι ένας ακόμη χάρτης, ο οποίος ακριβώς δείχνει τις θεωρίες αυτές που λέγαμε πρώτα του Νίντερλε, ο οποίος έλεγε αυτός είναι ο ποταμός Όντερ που χύνεται εδώ στην Βαλτική θάλασσα, αυτός εδώ που δεν φαίνεται και τόσο καλά είναι ο Βιστούλας, και εδώ κάπου είναι τα Έλλη Πρίπετ όπως λέγαμε. Αυτοί είναι κάποιοι αρχαιολογικοί πολιτισμοί όπως τους λέμε, ο Ψέβορσκ, Ζαρουμπίνε, Τσερνόλες, και όλο αυτό το συγκρότημα των αρχαιολογικών πολιτισμών είναι το σύμπλεγμα των πολιτισμών της Πράγας, Κόρτσα και Πένκοβα όπως λέγεται στην αρχαιολογία. Αυτός ο επόμενος χάρτης είναι αυτός που έχει τις σύγχρονες απόψεις, δηλαδή ότι οι Σλάβοι ξεκινήσαν από εδώ, όπως είπαμε, εδώ κάπου είναι η σημερινή Λευκορωσία και εδώ πιο νότια είναι η Ουκρανία, σε αυτές τις περιοχές, οι οποίοι από εδώ ξεκινήσανε, προωθηθήκανε βόρεια, ανατολικά εδώ, δυτικά. Εδώ είναι η σημερινή Ρουμανία, όπου τότε κατοικούσαν οι Δάκες, έτσι λέγονταν ο λαός αυτός, και άλλοι προχωρήσανε ακόμη πιο δυτικά και προωθηθήκαν στη σημερινή Πολωνία και σε περιοχές ακόμη και της σημερινής Γερμανίας, που άρχισαν κάποια στιγμή να τους αποθούν και τους διώξανε προς τα ανατολικά οι Γερμανοί. Αυτή είναι πάλι μια σειρά αυτοκρατόρων που πρέπει να θυμηθούμε. Ο Νικηφόρος ο πρώτος, ο οποίος βασίλεψε τον 9ο πια αιώνα, το 802 με το 811, και με τον γιο του τον Σταυράκιο, όπου είναι τότε που οι Βούλγαροι επιφέρουν μια πραγματικά καταστρεπτική ήττα στις βυζαντινές δυνάμεις. Ο Νικηφόρος ο ίδιος πέφτει στο πεδίο της μάχης. Ο γιος του ο Σταυράκιος τραυματίζεται από ακόντιο στη σπονδυλική του στήλη. Τον μεταφέρουν πάνω σε